2026. Γιατί βρισκόμαστε για να τιμήσουμε μια χρονιά που μας έκανε περήφανο. Η ύψας είχε 36% αύξηση έσοδα. Έχουμε ένα μεγάλο συγχαρητήρια σε όλους μας, γιατί καταφέραμε και φέτος να πιστοποιηθούμε με Great Place to Work. Η ανάπτυξη δεν είναι τύχη. Είναι αποτέλεσμα επιλογών, είναι timing και είναι και στρατηγική. Μεγάλο συγχαρητήρια στην ομάδα της ύψας. Η ανάπτυξη με ποσοστά υψήφια, θα τολμήσω να πω πάνω από 25-30% κάθε χρόνο. Πολλά πράγματα δεν έχουν πει, Google, δεν είχαν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η αλλαγή είναι αναγκαία, έχει πολλές έννοιες. Το μήνυμα λοιπόν που πρέπει να δίνουμε στην ομάδα μας πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Δεν μας ενδιαφέρει το έτσι γίνεται. Μας ενδιαφέρει το έτσι πρέπει να γίνεται. Δεν επιβραβεύουμε την τυφλή επανάληψη. Επιβραβεύουμε τη σκέψη, την ευθύνη, την πρωτοβουλία, την πρόταση, την εξέλιξη. Αυτό είναι το DNA μιας εταιρείας που θέλει να προηγείται και όχι να ακολουθεί.